Αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 1088, από το τρίτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης, γάμα κεφάλαιο και πρώτο εδάφιο. Σελίδα 1088, γάμα 1. «Και προς τον άγγελον της ενσάρδες η Εκκλησίας γράψον, ταύτα λέγει, ο έχων τα 7 πνεύματα του Θεού και τους 7 αστέρας. Εξεύρω τα έργα σου, ότι το όνομα έχεις ότι ζεις και είσαι νεκρός. Γίνω άγρυπνος και στήριξον τα λοιπά τα οποία μέλουν στην αποθάνωση, διότι δεν έβρικα τα έργα σου πεπληρωμένα, τελειωμένα ενώπιον του Θεού. Ενθυμού λοιπόν πως έλαβες και ήκουσες και φύλατε αυτά και μετενόησον. Εάν λοιπόν δεν αγρυπνήσεις, θέλω ελθεί επί σε ως κλέπτης και δεν θέλεις γνωρίσει ποιαν ώραν θέλω έλθει προς εσέ εάν δεν αγρυπνήσεις. Έχεις ολίγα άτομα, ονόματα και ενσάρδεση, τα οποία δεν εμόλυνον τα ημάτια αυτών με επιθυμίες σαρκός, επιθυμίες οφθαλμών και αλαζονία του βίου και με πονηριές. Έχεις λοιπόν ολίγα ονόματα και ενσάρδες, τα οποία δεν εμόλυνον τα αιμάτια αυτών και θέλουν περιπατήσει με τεμού, με λευκά, διότι αυτοί είναι άξιοι. Ο Νικών θέλει ενδυθεί μάτια λευκά και δεν θέλω εξαλείψει το όνομα αυτού εκ του βιβλίου της ζωής. Κύριε Θεέ μου, θέλω ομολογήσει το όνομα αυτού ενώπιον του Πατρός μου και ενώπιον των αγγέλων αυτού, ως της έχει οτίον ας ακούσει τι λέγει το Πνεύμα προς τας Εκκλησίας. Και προς τον άγγελον της εν Φιλαδελφία Εκκλησίας γράψον, ταύτα λέγει ο Άγιος, ο αληθινός, ο έχων το κλειδίον του Δαβίδ, ως της ανοίγει και ουδής κλείει και κλείει και ουδής ανοίγει. Εξεύρω τα έργα σου, ιδού έθεσα ενώπιον σου θύρα ευλογίας ανεωγμένη και ουδής δύναται να κλείσει αυτήν. Γιατί? Διότι αν και έχεις μικράν δύναμη, εφύλαξα το λόγο μου και δεν ειρνήθεις το όνομά μου. Κύριε Θεέ μου, ιδού θέλω κάμι τους εκ της συναγωγής του Σατανά, οι οποίοι λέγουν σε αυτούς ότι είναι Ιουδαίοι και δεν είναι, αλλά ψεύδονται. Ιδού θέλω κάμι και αυτούς ακόμη να έλθωσι και να προσκυνήσωσι ενώπιον των ποδών σου και να γνωρίσωσι ότι εγώ εσένα αγάπησα. Επειδή εφύλαξας των λόγων της υπομονής μου και εγώ θέλω σε φυλάξει εκ της ώρας του πειρασμού ή της μέλη να έλθει επί της οικουμένης όλης δια να δοκιμάσει τους κατοικούντας επί της γης. Ιδού έρχομαι ταχαίως, κράτη εκείνο το οποίο έχεις δια να μιλάβει μηδής των στεφανών σου. Ως της νικά θέλω κάμει αυτόν στήλων εν το ναό του Θεού μου και δεν θέλει εξέλθει πλέον έξω. Και θέλω γράψει επ' αυτόν το όνομα του Θεού μου και το όνομα της πόλεως του Θεού μου, της Νέας Ιερουσαλήμη, της κατεβαίνει εκ του ουρανού απ' του Θεού μου και το όνομά μου των νέων, ώστες έχει ατίον ας ακούσει τι λέγει το Πνεύμα προς τας Εκκλησίας. Και προς τον άγγελον της Εκκλησίας των Λαοδικαίων γράψων, ταύτα λέγει ο Αμήν, ο μάρτυς ο πιστός και αληθινός, η αρχή της κτίσεως του Θεού. Εξεύρω τα έργα σου, ότι ούτε ψυχρός είσαι ούτε ζεστός. Ήθε να είσαι ψυχρός ή ζεστός. Ούτως επειδή είσαι χλιαρός, ούτε ψυχρός ούτε ζεστός, μέλω να σε εξεμέσω εκ του στόματός μου. Διότι λέγεις ότι πλούσιος είμαι και πλούτησα και δεν έχω χρίαν ουδενός και δεν εξεύρεις ότι εσύ είσαι ο ταλέπορος και ελεηνός και φτωχός και τυφλός και γυμνός. Σε συμβουλεύω να αγοράσεις παρεμού χρυσίων δεδοκιμασμένων εκ πυρός δια να πλουτίσεις. Η μάτια λευκά δια να ενδυθείς και να μην φανερωθεί η ισχύνη της γυμνότητός σου και χρήσον τους οφθαλμούς σου με κολούριον δια να βλέπεις. Εγώ σου αγαπώ, ελέγχω και παιδεύω, γεννού λοιπόν ζηλωτής και μετενόησον. Ιδού ήσταμε εις την θύραν και κρούω, εάν της ακούς της φωνής μου και ανοίξει τη θύρα, θέλω εισέλθει προς αυτόν και θέλω δειπνήσει με ταυτού και αυτός με τεμού. Ως της νικά θέλω δώσει σε αυτόν να καθίσει με τεμού εν το θρόνο μου, καθώς και εγώ ενίκησα και κάθισα μετά του πατρός μου εν το θρόνο αυτού. Ως της έχει οτίον ας ακούσει τι λέγει το
το πνεύμα προς τας εκκλησίας. Αμήν. Φοβερό, τρεις εκκλησίες του Θεού. Τρεις ποιμένες. Προσδιορισμένοι από το Θεό. Εκλεγμένοι και τοποθετημένοι να ποιμένουν την εκκλησία του Θεού του Ζώντος. Τον οίκον του Θεού του Ζώντος. Αλλά και οι τρεις κινδυνεύουν. Η ψυχή μας βρίσκεται πάντοτε εν κινδύνο. Είτε ποιμένας, είτε πρεσβύτερος, είτε αδελφή, είτε αδελφός. Εις πολλά πτεωμεν άπαντες. Ουδής άνθρωπος είναι άξιος λόγου. Με αυτόν τον ευλόγησε και τον έκανε ποιμένα στην εκκλησία των Σάρδεων. Αλλά όμως έχει ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα και που πρέπει και εμείς να το προσέχουμε. Αρχίζει το έργο του Θεού και ποτέ δεν το τελειώνει. Ξεκινάει και τα παρατάει στη μέση. Με αποτέλεσμα να έχει το όνομα ότι ζει αλλά είναι νεκρός. Φοβερό. Νεκρός ενώπιον του Θεού. Γιατί? Γιατί ξεκινάει και ποτέ δεν φτάνει. Δεν έχει το ζήλο. Άρχισε να τελειώσει. Δεν έχει ζήλο Θεού. Και ο Κύριος έρχεται τώρα και τον συμβουλεύει γιατί τον αγαπάει. Μα είναι νεκρός. Έχει το όνομα ότι ζει αλλά είναι νεκρός. Τον αγαπάει. Σε αγαπάει ο Θεός ό,τι και να έχεις κάνει. Και μας ενημερώνει ότι η ψυχή μας βρίσκεται πάντοτε σε κίνδυνο. Σε αγαπάει. Γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Αλλά πρέπει και εσύ να αγαπήσεις Κύριον το Θεό σου εξ όλης της καρδίας σου, της ψυχής σου, της ανίας σου και της δυνάμειός σου. Τον πλησίον σου σαν τον εαυτό σου και τον αδελφό σου όπως ο Χριστός αγάπησε. Να μοιάσεις τον πατέρα σου, τον ουράνιο. Να μοιάσεις τον Ιησού Χριστό. Μιμητέ μου γίνεστε, φωνάζει ο Παύλος, καθώς και εγώ του Χριστού. Ο Ιησούς Χριστός λιδωρούμενος δεν αντελιδώρει. Ωραία, τι του λέγανε. Πάσχον, τι του κάνανε. Δεν υπήλει. Είχε την εξουσία. Τους ευλογούντας σε θα ευλογώ, τους καταρωμένους σου θα καταρώμαι. Όχι Κύριε. Άφεσε αυτή σου γαρίδαση την ποιούση. Έλεγε ο Χριστός όταν τον σταυρώνανε. Και ο Στέφανος το ίδιο. Όταν έβλεπε τον Χριστό, όταν τον λιθοβολούσανε. Συγχώρεσέ τους, δεν ξέρουν τι κάνουνε. Λιδωρούμενος δεν αντελιδώρει. Πάσχον δεν υπήλει. Γιατί? Γιατί η καρδιά τον γεμάτη με την αγάπη του Θεού Πατρός, που είναι και χυμένη στην καρδιά του δια Πνεύματος Αγίου. Και ο Ιησούς και ο Στέφανος. Και προσευχόταν με κραυγές δυνατές και δάκρυα προς τον μόνο δυνάμενο να τον σώσει εκ του θανάτου. Ποιον? Τον Ιησού. Τις παγίδες του διαβόλου. Μη δίνετε τόπο στο διάβολο. Θα σας παγιδεύσει. Μη παγιδευτείτε. Προσέχετε, αγρυπνείτε, προσεύχεστε. Ο αντίδικός σας διάβολος περπατάει ζητώντας να καταπιεί οι δυνατόν και τους εκλεκτούς. Μεταμορφώνεται εις άγγελος φωτός για να πλανήσει οι δυνατόν και τους εκλεκτούς. Αλλά πολλοί είναι οι εκλεκτοί, πολλοί είναι και εκλειμμένοι, λίγοι είναι οι εκλεκτοί. Ακόμη και τους εκλεκτούς. Όμως μέσα σε αυτή την εκκλησία που έχει αυτό τον ποιμένα υπάρχουν κάποιοι που δεν εμόλυναν τα ημάτια αυτών και περπατάνε μαζί με τον Κύριο γιατί σαν άξιοι. Άγιοι άνθρωποι του Θεού. Ταπεινοί. Υπάκουοι στο Λόγο του Θεού, φοβούμενοι των Θεών. Δεν επηρεαζόταν επιθυμίες σαρκός, επιθυμίες οφθαλμών, αλλά ζωνία του βίου. Δεν είχαν πονηριά μέσα τους. Ειλικρινείς, καθαροί. Τα ονόματά τους είναι γραμμένα στο βιβλίο της ζωής.
και κανείς δεν μπορεί να τα σβήσει. Γιατί ό,τι γράφει ο Θεός, κανείς δεν μπορεί να το ξεγράψει. Μόνο ο Θεός μπορεί να το ξεγράψει. Μόνο ο Θεός είναι κριτής μέσα στην Εκκλησία. Ο Χριστός είναι κριτής ζώντων και νεκρών. Αλλά στην Εκκλησία κριτής είναι μόνο παντοδύναμος Θεός. Άλλη Εκκλησία των Λαοδικαίων. Πολύ ευλογημένη Εκκλησία. Ο Θεός άνοιξε τους καταράκτες του ουρανού και τους ευλόγησε με χαρίσματα, με πλούτο πνευματικό. Τους ευλόγησε κατά πάντα. Και ο Ποιμένας είπε εγώ. Εγώ προφήτευσα. Εγώ εξέβαλα δαιμόνια. Εγώ έκανα θαύματα πολλά. Αλλά βρήκε κλειστή την πόρτα. Δεν έμαθε να λέει ουχή εγώ, αλλά ο Κύριος. Δεν το μάθε να το λέει αυτό. Δεν το κατάλαβε. Ότι ό,τι καλό έχεις αδερφέ, και το καλό μπορεί να είναι η γυναίκα σου, μπορεί να είναι τα παιδιά σου, μπορεί να είναι το έργο σου, μπορεί να είναι η καρδιά σου, δεν είναι δικό σου. Ο Θεός το έχει χαρίσει. Ό,τι κακό έχεις είναι δικό σου. Γι' αυτό διώχτω από πάνω σου. Το αίμα του Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Διώχτω από πάνω σου. Εξαφάνισέ το. Μην κοιτάζεσαι στον καθρέφτη και λες, ρε παιδί μου, τι σπουδαίος άνθρωπος που είμαι εγώ. Για κοίτα το έργο μου, για κοίτα τον καρπό μου. Ο Θεός να μας φυλάει, αδερφοί. Ουχή εγώ, αλλά ο Κύριος. Ο Απόστολος Παύλος είπε, δεν είμαι άξιος να είμαι Απόστολος. Είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αποστόλων. Αλλά ο Κύριος με εξέλεξε. Καθώς ήρθε για να σώσει αμαρτωλούς πρώτος, τον οποίον είμαι εγώ. Βλάσιμος, υβριστής και διώκτης της Εκκλησίας. Αλλά με εξέλεξε και μου έδωσε αποστολή να γυρίσω όλη την οικουμένη, ώστε περισσότερο πάντων εκοπίασα. Πλην ουχή εγώ. Τι ωραίος που είναι. Ουχή εγώ, αλλά η χάρις του Θεού που είναι μαζί μου. Είναι μαζί σου η χάρις του Θεού. Τι βλέπεις, αδερφέ? Μπορώ να βλέπω τη χάρη του Θεού? Μπορεί. Μπορείς να τη διακρίνεις. Τι σημαίνει χάρις Θεού? Το έχει σκεφτεί αυτό? Ουχή εγώ, αλλά η χάρις του Θεού είμαι τεμού. Και τι τράβηξε? Λιδωρούμενος, πάσχων, διωκόμενος, φυλακισμένος, ξυλοδαρμένος. Η χάρις του Θεού όμως ήταν μέσα του. Και πώς το καταλάβαινε? Πώς θα καταλάβω αν και σε μένα η χάρις του Θεού είναι μέσα μου? Ένας είναι ο λόγος, αδερφοί. Είναι ο Θεός μαζί σου. Και πότε ο Θεός θα είναι μαζί σου? Αν εσύ είσαι με το Θεό. Όσοι είναι με το Θεό, ο Θεός είναι μαζί τους. Τι σημαίνει είμαι με το Θεό? Δεν έχω δική μου γνώμη. Δεν έχω δική μου άποψη. Το γράφει, αυτό είναι. Δεν το γράφει το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, είπαγε ο πίσω μου σατανά. Δεν θέλω τις προτάσεις του διαβόλου. Θέλω το Λόγο του Θεού, το γεγραμμένο. Και πού θα βρω χάρη? Λέει, μη χάσεις την παρουσία σου, αλλά ζήτησε από το Θεό να σε βάλει μέσα στο θρόνο της χάριτος αυτού. Και εκεί μέσα στο θρόνο της χάριτος αυτού θα απολαμβάνεις. Θα λαμβάνεις το έλεος του Θεού. Και θα γνωρίζεις τη χάρη του Χριστού για το μέλλον. Πώς ξέρω ότι η χάρη του Θεού κατοικεί μέσα μου? Γιατί μου ανοίγει την πόρτα ο Θεός και με φέρνει στο θρόνο της χάριτος αυτού. Κύριε Θεέ μου, δεν λέω ψέματα. Είπα, έχεις πει ψέματα. Αλλά έχω μετανοήσει για όλα. Έχεις κάνει λάθη. Αλλά έχω ζητήσει τη χάρη του Θεού.
καθώς μπαίνω μέσα στο θρόνο της χάριτος, λαμβάνω το έλεος του Θεού, το καταλαβαίνω. Απολαμβάνω την αγάπη του Θεού Πατρός εκεί. Μου δείχνει, μου αποκαλύπτει, μου μιλάει, με οδηγεί και μου δίνει χάρη για τις επόμενες ημέρες. Βρίσκω χάρη δια του Ιησού Χριστού από τις επόμενες ημέρες. Πράγμα το οποίο δεν έκανε ο ποιμένας της Λαοδικίας. Εγώ είμαι. Επλούτησα, είμαι πλούσια. Εσύ επλούτησες, ρε. Εσύ είσαι πλούσιος. Δεν έχεις κανέναν ανάγκη, κανέναν. Ο Απόστολος Παύλος έτσι λέει. Είμαι ο ελάχιστος πάντων των Αγίων, έχω την ανάγκη από όλους σας. Προσεύχεστε, προσεύχεστε για την ανοίξει θύρα ο Θεός, να μου δώσει θύρα νεογμένη για να ομολογώ Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Έχω ανάγκη τις προσευχές σας, αδέλφια μου. Εγώ, εσύ, έχουμε ανάγκη να προσευχόμαστε ο ένας από τον άλλον. Όχι να καταρώμεθα ο ένας τον άλλον. Όχι να κρίνουμε. Κρίνεις, θα κριθείς. Κατακρίνεις, θα κατακριθείς. Όσοι σε κρίνουν θα κριθούν, όσοι σε κατακρίνουν θα κατακριθούν και αλλοί μονό τους. Εσύ πρόσεξε μην κρίνεις κανέναν. Εσύ πρόσεξε μην κατακρίνεις κανέναν. Εσύ πρόσεξε μην πεις εγώ. Ουχή εγώ, αλλά ο Κύριος. Αλλά τον αγαπάει ο Θεός. Αυτή είναι η αγάπη του Θεού Πατρός. Τον αγαπάει. Και του λέει, έλα εδώ. Πρέπει να καταλάβεις ότι εσύ λες ότι είσαι πλούσιος και πλούτσες και δεν έχεις χρειά κανένα, αλλά εγώ σου λέω ότι είσαι ο ταλέπορος, ο ελεηνός στα μάτια του Θεού, ο φτωχός, ο τυφλός και ο γυμνός και σε συμβουλεύω. Τι ωραίο πράγμα είναι να σε συμβουλεύει ο Θεός. Και σε συμβουλεύω να αγοράσει παρεμού χρυσίων δεδοκιμασμένων εκ πυρός και να πλουτίσεις. Τα λόγια του Κυρίου των δυνάμεων είναι λόγια καθαρά, αργύριων δεδοκιμασμένων εν πυλίων χωνευτηρίων και καθαρισμένων επ' τα πλασίως. Αυτό κοίταξε να κάνεις. Το λόγο του Θεού. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά. Το γράφει είναι αυτό το ναι και αμήν. Δεν το καταλαβαίνεις. Θεέ μου, φώτισέ με. Φώτισέ με. Εξήγησέ μου. Δίδαξέ με. Θα το κάνει. Εξάπαντος. Προσέχεις εσύ μην γίνεις διδάσκαλος. Γιατί αν γίνεις εσύ διδάσκαλος θα έρθει σε μεγάλη κατάκριση. Ουχή εγώ, αλλά ο Κύριος. Δίδαξέ με, Κύριε, την οδόν την οποία πρέπει να περπατάω. Γιατί υπάρχει βαρδιά πύλη, αλλά υπάρχει και στενή πύλη. Ποια θα εκλέξω. Χαζός είμαι να πάω στη στενή πύλη, στη βαρδιά θα πάω. Γιατί είναι και ευρύχωρο η οδός. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Το τέλος αυτής απώλεια. Στενή πύλη, δύσκολα μπαίνει κανείς. Κατά χάριν, δια της πίστεως και τούτο δώρο Θεού και το περπάτημα, τεθλιμμένη οδός, δια πολλών θλίψεων πρέπει να εισέλθουμε εις τη Βασιλεία των Ουρανών. Λιδωρούμενος, μην αντιλιδωρείς. Πάσχων, μην απειλείς. Αλλά να παραδίδεις πάντα τον εαυτό σου εις τον κρίνοντα δικαίως. Τι ωραίο μήνυμα μου δώσε το βράδυ ο Θεός. Λιδωρούμενος, ποτέ μην λιδωρείς. Άσε να λένε. Ό,τι θέλουν να λένε. Πάσχων, μην αντιλογίζεις, μην απειλείς. Τώρα θα σε φτιάξω εγώ. Δεν θα σε φτιάξω, ο Θεός θα σε φτιάξει. Και τι να κάνω. Πατέρα Θεέ, παραδίδω τον εαυτό μου, την καρδιά μου, την ψυχή μου, το πνεύμα μου, την οικογένειά μου. Τα πάντα τα παραδίδω σε σένα. Τον κρίνοντα δικαίως, γιατί ελπίζω στη δικαιοσύνη σου. Δεν ελπίζω στη δικαιοσύνη μου. Ελπίζω στη χάρη σου, δεν ελπίζω στην ικανότητά μου. Στο έλεος σου. Πού ελπίζεις, στο έλεος του Κυρίου. Γι' αυτό
προσπάθησε να αγοράσεις χρυσίο διαδοκιμασμένο από μένα για να πλουτίσεις πραγματικά και φρόντισε να αγοράσεις η μάτια λευκά για να ενδυθείς, για να μην φανερωθεί η αισχήνη της γυμνότητάς σου. Αλλά ιδιαιτέρως χρήσον τους οφθαλμούς σου με κολούριον Πνεύματος Αγίου για να σου αποκαλύπτεται η αλήθεια. Γιατί η αλήθεια δεν ανακαλύπτεται, αδερφοί, μόνο αποκαλύπτεται. Να βλέπεις καθαρά. Τι να βλέπεις? Τον εαυτό σου πρώτα. Την καρδιά σου. Την ψυχή σου. Το περπάτημά σου, τα χέρια σου. Να βλέπεις καθαρά. Πω πω, πάλι μουσκέμα τα έκανα. Πω πω, πάλι λάθος έκανα, Κύριε. Συγχώρεσέ με, λέησέ με. Διόρθωσέ με. Δίδαξέ με την οδόν την οποία πρέπει να περπατήσω. Είναι ανάγκη να βλέπω καθαρά και μόνο με το κολούριο του Πνεύματος του Αγίου μπορώ να βλέπω καθαρά τον εαυτό μου στον καθρέφτη που είναι ο Λόγος του Θεού. Δεν βλέπω τον άλλον, γιατί θα τον κρίνω και θα κριθώ. Αλίμονος σε αυτόν που κρίνει θα κριθεί και η κρίση του Θεού είναι αυστηρή. Αλίμονος σε αυτόν που κατακρίνει θα κατακριθεί και η κατάκριση του Θεού είναι αυστηρότερη. Δεν παίζεται. Δεν εμπέζεται ο Θεός. Ό,τι αν σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Σπέρνεις στη σάρκα σου, στη γνώμη σου, στην άποψή σου, φθορά θα θερήσεις. Κύριε, φύλαξέ με. Σπέρνεις το Πνεύμα το Άγιο να σε οδηγεί, ζωή αιώνιο θα θερήσεις. Πού σπέρνεις? Κύριε Θεέ μου. Τον αγαπάει όμως. Γι' αυτό λέει τώρα σε αυτόν τον άνθρωπο, τον ποιμένα της Λαοδικίας, χτυπάω την πόρτα της καρδιάς σου και χτυπάει την πόρτα της καρδιάς μου αλλά και της καρδιάς σου. Όποιος ακούσει τη φωνή μου και μου ανοίξει, σε αυτόν εγώ θα εισέλθω, με αυτόν θα καθίσω, με αυτόν θα δειπνήσω και με αυτόν θα πάω στον ουρανό. Σήμερα να ακούς τη φωνή του Θεού. Μη σκληρύνεις την καρδιά σου. Πρόσεξε, αδερφέ, μη λες λάθος τα λέει. Δεν τα λέει λάθος ο Λόγος του Θεού. Εγώ μπορεί να κάνω λάθη. Γιατί είμαι άνθρωπος, ο Λόγος του Θεού δεν κάνει ποτέ λάθος. Με τα πάσης φυλάξεως, Υιέ μου, φύλαξε την καρδιά σου, διότι εκ τάφτης προέρχονται πάση εκβάση της ζωής σου. Και πρόσεχε. Πάσο αγαπών και πράττων το ψεύδος είναι έξω. Πρόσεχε, πρόσεχε τα ψέματα, πρόσεχε την αμαρτία, τις επιθυμίες της σαρκός, τις επιθυμίες των οφθαλμών, την αλαζονία του βίου, την πονηριά, πρόσεχε, πρόσεχε. Και πάρουμε παράδειγμα τον ποιμένα της Φιλαδελφίας, τον ποιμένα της Εκκλησίας που έχει αγάπη. Φιλαδελφία, αγαπάει ο ένας τον άλλον. Και τι βλέπει? Έχεις μικρά δύναμη. Δηλαδή, λες δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς τον Χριστό. Το λες, αδερφέ? Το λες? Ή λες εγώ μπορώ να τα κάνω όλα? Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις χωρίς τον Χριστό. Τίποτα απολύτως. Αυτό βλέπει ο Χριστός. Ότι ομολογείς ότι χωρίς τον Χριστό δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τίποτα. Έχεις μικρά δύναμη. Πίστεψε στον Κύριο Ιησού Χριστό με μικρά δύναμη και θα σωθείς εσύ και ο οίκος σου. Πίστεψε, εμπιστέψου τον. Ποιον? Τον Ιησού Χριστό. Το Λόγο του Θεού. Το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού που είναι η δύναμη του Θεού και σώζει. Πάντα στους πιστεύοντας. Μην κοιτάς βιβλία, βιβλιαράκια. Τι είπε αυτός, τι λέει εκείνος, τι λέει ο άλλος. Όχι. Τι λέει ο Χριστός στο Λόγο Του. Αυτό είναι, έχει σημασία. Έχεις μικρά δύναμη, το βλέπω, ελάχιστος πάντων των Αγίων. Σ' ακούω, το ομολογείς ενώπιόν μου. Αλλά όμως εφύλαξα στο Λόγο μου και δεν αρνήθηκε στο όνομά μου.
Αυτό είναι το χαρακτηριστικό. Γι' αυτό και εγώ χαρίζω σε σένα μία πόρτα που κανείς δεν μπορεί να την κλείσει. Ανοιχτή ευλογίας. Εισέρχεσαι, εξέρχεσαι. Από ευλογία σε ευλογία, από χάρη σε χάρη, από δόξα σε δόξα. Πόσο φοβερό είναι αυτό. Όχι να το λες, ούτε να το ακούς, να το ζεις. Από ευλογία σε ευλογία, ναι. Από χάρη σε χάρη, ναι. Από δόξα σε δόξα, ναι. Πού? Στο ταμείο σου. Στο ταμείο σου. Όχι έξω στον κόσμο. Στο ταμείο σου. Ιέ μου, λέει ο Δαβίδ στο Σολομώντα, γνώρισον τον Θεό του Πατρός σου. Και πού θα το γνωρίσω? Στο ταμείο σου. Εκεί μόνο θα σου αποκαλυφθεί ο Πατέρας ο Ουράνιος. Εκεί μόνο και από εκεί μόνο θα σε ανεβάσει στο θρόνο της Χάριτος. Στην προσωπική σου σχέση με το Θεό. Ιδιαιτέρως δε ζήτησέ του να σε κάνει δούλο του Χριστού και φίλο του Χριστού για να μιλάτε στόμα με στόμα. Αδερφοί, ο Λόγος του Θεού είναι η απόλυτη αλήθεια. Δεν είναι για μερικούς, είναι για όλους τους πιστεύοντας. Για όλους τους πιστεύοντας. Επειδή εφύλαξα το λόγο μου και δεν ειρνήθησε το όνομά μου, και εγώ θα σε φυλάξω εκ τους ώρας του πειρασμού. Επειδή εφύλαξα το λόγο της υπομονής μου, επειδή μακροθυμείς, που προς όλους, προς πάντας, γιατί αγαπάς, η αγάπη μακροθυμεί, η αγάπη δεν κάνει κακό. Και εγώ θα σε φυλάξω εκείνη την ημέρα που θα ακουστεί το κέλευσμα του Θεού. Και εγώ θα σε παραλάβω. Επειδή εφύλαξας το λόγο της υπομονής μου. Επειδή μακροθυμείς. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά και τον εαυτό σου θα σώσεις και τους ακούοντας θα σώσεις. Και αυτούς από την συναγωγή του Σατανά που λένε ότι είναι χριστιανοί αλλά δεν είναι, ψεύδονται. Και αυτούς θα τους φέρω να γονατίσουν μαζί με σένα και να ομολογήσουν ότι ο Θεός εσένα αγάπησε. Γιατί? Γιατί θα βλέπουν το έλεος και τη χάρη του Θεού στη ζωή σου. Πόσο ωραίο είναι, αδερφοί αγαπητοί, να είναι φανερή η χάρη του Θεού και το έλεος του Θεού στη ζωή μας. Κατά πάντα. Και τι σημαίνει αυτό? Αγαπάς. Τι βγαίνει μέσα από την ψυχή σου? Αγάπη. Τι βγαίνει μέσα από την ψυχή σου? Ταπείνωση. Τι βγαίνει μέσα από την ψυχή σου? Μακροθυμία. Συγχωρείς. Πόσο ωραίο είναι να έχεις αυτά τα χαρακτηριστικά μέσα στη ζωή σου, μέσα στην οικογένειά σου. Να μην χαλάς ποτέ χατήρι. Ο Θεός να μας φυλάει. Αλλά πρόσεξε, υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ένας μεγάλος κίνδυνος. Ιδού έρχομαι ταχαίως. Κράτα εκείνο το οποίο έχεις, γιατί κινδυνεύει να λάβει άλλος το στέφανό σου. Τι έχει αυτός ο άνθρωπος? Μικράν δύναμην. Κράτα το αυτό. Ποτέ μην πεις εγώ. Πάντα να λες όχι εγώ, αλλά ο Κύριος. Κράτα αυτό το οποίο έχεις, που με κάνει και χαίρομαι για σένα, που ομολογείς ότι έχεις μικρά δύναμη, δεν ξέρεις τίποτα, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Φώτισέ με, Θεέ μου. Δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Βόηθα με, Κύριε μου. Δεν ξέρεις πού πρέπει να πας. Συμβούλευε με, Παράκλητε. Έχω μικρά δύναμη, δεν ξέρω τίποτα, δεν καταλαβαίνω τίποτα, δεν μπορώ τίποτα. Μην το χάσεις αυτό. Πρόσεξε. Κράτα σφιχτά αυτό το οποίο έχεις, μικρά δύναμη. Και έτσι φυλάς το Λόγο του Θεού. Γιατί? Γιατί ομολογείς ότι έχεις μικρά δύναμη. Αλλιώς δεν μπορείς να φυλάς το Λόγο του Θεού. Και δεν αρνείσαι το όνομα του Κυρίου. Δεν φοβάσαι τίποτα. Γιατί ακούς τον Χριστό να σου λέει πάντοτε, μη φοβού, μόνο πίστευε, εγώ είμαι μαζί σου. Ξέρεις τι θα πει, αδερφέ? Να γονατίζεις και να έρχεται ο Κύριος και να σου λέει, τίποτα κακό δεν θα συμβεί σε σένα, γιατί εγώ είμαι μαζί σου. Αλληλούια, δόξα.
Βόηθα μας, Θεέ μου, σε παρακαλώ. Βόηθα μας, Κύριέ μου, σε παρακαλώ. Κράτα αυτό το οποίο έχεις, γιατί αν χάσεις, αφήσεις αυτό το οποίο έχεις, τη μικρά δύναμη, την επιθυμία να φυλάς το Λόγο του Θεού και την απόφαση να μην φοβάσαι τίποτα, γιατί ο Θεός είναι μαζί σου, και να ομολογείς το όνομα του Χριστού. Να ταπεινώνεσαι μπροστά στους ανθρώπους, γιατί όποιος ταπεινώνεται μπροστά στους ανθρώπους, αυτόν τον υψώνει ο Θεός. Μη λες εγώ, τι είσαι εσύ, δενεκές ξεγάνωτος, Κύριε Θεέ μου. Έτσι μου είχε πει ο Θεός όταν πρωτομπήκα στην Εκκλησία. Και έτσι πρέπει να παραμείνουμε όλοι μας, αδερφοί. Και προσέχετε το τελευταίο μήνυμα που μου έδωσε ο Θεός. Και αν λαλώ τας γλώσσας των ανθρώπων και των αγγέλων και δεν έχω αγάπη και λέω ψέματα και περπατάω κάτι σε επιθυμίες των σαρκός μου, είμαι χαλκός ηχών και κύμαλων αλαλάζων. Και αν έχω όλη την πίστη και έχω επίγνωση και έχω αποκάλυψη και δεν έχω αγάπη, είμαι ουδέν. Και αν προσφέρω τα χρήματά μου, τη ζωή μου, τις προσευχές μου και τη ζωή μου ακόμη και δεν έχω αγάπη, σε ποιον, στον εχθρό σου, σε αυτόν που σε ονειδίζει, σε αυτόν που σε κατηγορεί συνέχεια και εκεί λέει και εκεί λέει εναντίον σου και εκεί λέει και εκεί λέει, σε τον αγαπάς αυτόν? Γιατί δεν θα ωφεληθείς καθόλου. Και εγώ λοιπόν σε αυτόν ο οποίος νικά, γιατί αυτός είναι ένας αγώνας. Ο Απόστολος Παύλος λέει τον αγώνα τον καλόν ηγονίστην. Το δρόμο μου τον ετελείωσα και μέχρι τέλους την πίστη μου τη διατήρησα στο Λόγο του Θεού, στον Ιησού Χριστόν. Και τώρα δεν μου μένει παρά ότι στη δικαιοσύνη Στέφανος, τον οποίον ο Θεός θα μου δώσει, και όχι μόνο σε μένα αλλά και σε όλους όσους προσμένουν κατά αυτόν τον τρόπο την επιφάνεια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, την αρπαγή της Εκκλησίας. Και εδώ ένα κρίσιμο ερώτημα: ποιον περιμένεις, αδερφέ, το Χριστό ή τον Αντίχριστο? Γιατί υπάρχει τώρα και αυτή η φήμη και η διδασκαλία ότι η αρπαγή της Εκκλησίας είναι ψευδοδιδασκαλία. Φοβερό είναι αυτό, αδερφοί. Εμείς περιμένουμε τον Χριστό για να εκφύγουμε πάντα τα αυτά τα μέλλοντα να συμβώσει. Κύριε Θεέ μου, φύλαξέ μας. Όποιος λοιπόν νικά, θα κάνω αυτόν στήλον στο ναό του Θεού μου και δεν θα εξέλθει πλέον έξω. Και θέλω γράψει από αυτόν το όνομα του Θεού μου εγώ ο Χριστός και το όνομα της πόλεως του Θεού μου, της Νέας Ιερουσαλήμ, ή της κατεβαίνει από του ουρανού, από του Θεού μου, και εγώ σε αυτόν θα γράψω το όνομά μου, το νέον. Όποιος έχει αυτιά, ας ακούσει και σήμερα τι λέγει το Πνεύμα προς την Εκκλησία. Αμήν.